off now? It's off now, yes. Wait. Πάντο το Νικόλα. Βάλτε το μπροστά το μηχανάκι. Δεν είναι αυτό, ανάμεσα μεγάλα αυτό. Τώρα είναι on. Πρέπει να το πατήσεις αρκετά. Έχει αντισπίν, έχει πάνω. Α, οκ. Κάνε ρε, τι κάνει το μηχανάκι μου, τι κάνει. Κότα πάει, κότα. Το αδιάβρο φωτικό φεύγει. Μπράβο, Χριστό. Κάνε να δούμε φέρει από πάνω. Μαντράξατε ρε. Μαντράξατε το παλικάρι, το φάγατε. Τραβάει ο άλλος. Για να δούμε παιδιά, για ελάτε όλοι μαζί να δούμε τι θα κάνει. Για να δούμε. 4 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής είναι ο άνθρωπος. Το μηχανάκι μου ανέβηκε. Τελικά το μηχανάκι του Καρκάκη δεν ανέβηκε. Καλά το πας, κοίτα μου το ρίξε εκεί. Έλα Χριστάρα. Εγώ είχα πάρει EPS ρε, αυτός το έχει βγάλει ρε. Α, γι' αυτό. ABS είχε. Ναι ρε. Αυτό είναι εύκολο ρε. Έλα τώρα μ' αρέσει παιδιά, τι λέξη να έχει πάρει άραγε. Θα το σάρει το πίσω. Ξαναπάει ο μαλάκας. Δεν έχεις 2 ευρώ. Έχει κάνει κάτω από 2 λεπτά παιδιά. 1.53 ήταν ο πρώτος γύρος. Για να δούμε τώρα τι θα κάνει με τη ζέρη. Πες του πόσο έχει. Έχω να πω ότι καλά το πάει το μηχανάκι. Ακούμε προσφορές παιδιά, όποιος θέλει να του δώσει το μηχανάκι του να κάνει βέλτα. Κόψει και ο κροτής, λέει του κόψει το χέρι. Τι κάνει το μηχανάκι μου. Χριστάκο, πρόσεχε τα καλά. Σταύρο, ξέρεις να το πουλήσεις αυτό τώρα, να το πουλήσεις σε... Πάρε αξία το μηχανάκι. Καλεμίνε, μεγαλείο. Μπράβο ρε! Μπράβο. Το ίδιο, αλλά εγώ δεν πήρε δεξιά εμένα. Παιδιά, εντάξει, καλά, βάζα like. Θα βάλεις πόδι κόψεις, το λέω. Μπράβο ρε Χριστό, μπράβο. Όπως σου δείξα, μπράβο. Όπως σου δείξα, λέει. Μπράβο, λέει, όπως σου δείξα. Ένα 36. 1.36 παιδιά, κατέβασε 17 δευτερόλεπτα από γύρω στο γύρο. Κάπου κλέβει, δεν μπορεί.